Καταρχήν έχουμε ένα εκπληκτικό έργο το οποίο κάνει περιοδεία σε όλη την Ελλάδα με μεγάλη επιτυχία. Τώρα βρισκόμαστε εδώ στο Αγρίνιο, μια πόλη στην οποία, αν θυμάμαι, ακόμα από τα παιδικά μου χρόνια είχα έρθει, γιατί η μητέρα μου ήταν ηθοποιός και έκανε θεάθρως και ήρθαμε και παίξαμε και εδώ στο Αγρίνιο. Βέβαια τώρα δεν το αναγνωρίζω πολύ. Αυτό το έργο λοιπόν του Μωυσής Ελλάδα, το Επινεσικτήρους, είναι πραγματικά ένα πάρα πολύ διαχρονικό έργο και πολύ επιτυχημένο έργο. Και έχουμε την τύχη να βρισκόμαστε ένας πάρα πολύ φιλικός και αγαπημένος θέατρος. Και περιμένουμε κι εμείς τώρα, γιατί δεν έχει αυτές ακόμα εκδάματα, περιμένουμε κι εμείς την απόφαση του κοινού. Πιστεύουμε ότι θα μας ανταμείψει.